που θα είναι κρίσιμο για όλο τον όμιλο, εφόσον έχει φύγει η Εύα. Έχουν 3 βαθμούς η κάθε ομάδα και έχουν και τα ίδια γκολ. Οπότε όποιος νικήσει και σκίσει τα δίκτυα. Και πολύ ωραία πάσα. Όχι, από το Νέαντα, τέλεια αντεπίθεση. Ωραία, ωραία. Ο Πάνος. Ο Κώστας. Γιάννης. Γκολ! Ανήκει το σκορ. Η καλογερόραχη. Έλα ρε. Φάνη το λένε αυτό. Όλα τα γκολ σε μήχρονα. Με ένα γκολ το σκορ. Εδώ ο Γιάννης. Ο Γιάννης. Ναι. Εδώ ο Γιάννης, ο προπονητής καλογερόραχης, κάνει παρατήρηση στους. Χριστό. Ρε μάκα τώρα παίρνει τους όλους. Τραβάει. Έλα ρε. Για τα πίδες, για το Παναγιώτη. Είναι σε έδρα γρήγορη στο Γιάννη. Ο Κώστας, πολύ ωραία σου. Για να δούμε και είναι 3-1. Κοντά σε 2-0 η καλογερόραχης. 2-1 και 3-1 μετά. Για να δούμε. Μπήκε. Όχι, δεν μπήκε. Πολύ ωραία βάση και στην κύριε μπορούσε να μπει. Για να δούμε και στην κύριε. Πλάγιο τώρα. Και τον Νέαντα. Τα μαλλιά. Με νερό, 3-1. Επειδή η Εύα έφυγε από τον όμιλο, αν βγει ισοπαλία πάει πέναντι. Πολύ ωραία. Πάσα! Δεν εκμεταλλεύτηκε η καλογερόραχη. Ο Σαράντος δίνει στο Μάγκα. Ο Μάγκας ο Σαράντος. Στο Γιαλάκι, ο Γιαλάκας. Ο Γιαλάκης. Ο Γαλάκιας. Τώρα ο Σαράντος. Με τον... Όχι, δεν μιλάς εσύ. Ο σχολιαστής είσαι. Και να δούμε και εσύ κύριε. Ο σχολιαστής ξέρεις τι κάνει. Το σχολιάζει. Δεν λέει ποιος έχει την μπάλα και τέτοια. Τι λέει ρε, ο άλλος έχει την μπάλα. Κυρίες και κύριοι, αυτός που βλέπατε τώρα έκανε την καλύτερη προσπάθεια στον αγώνα, δίνοντας και την μπάλα για το 2-1, το 1 γκολ για τον Νέαντα. Είναι φανταστικός, είναι φανταστικός. Την έδειξε πάρα πολύ ο Σαράντος. Σούταρε! Μόνος του τι κάνει. Τι έγινε. Γκολ. Μπήκε γκολ. Τον άμπαλο. Ένα τσαπί από τον Κώστα με τον 9. Χρήστος. Δεν πειράζει. Το Ρωμάγκο στο 40. Ο Παναγιώτης. Έτσι. Μόλα κάποιος είναι μεγάλος τώρα. Δεν πειράζει. Κώστα, ένα κοντινό στη κάμερα. Κώστα, σε παίρνει κοντινό. Καταλάβαμε ότι δεν είσαι ψωνάρα, αλλά όχι και έτσι. Τι μιλάμε. Κώστας. Ανάληψη. Και η κόκκινη κάρτα εδώ. Το Χρήστο εδώ. Δεν πειράζει. Χρήστο. Γιάννης, ένα μάτσα απευθείας μετάδοση από την ΕΤ. Χενέτρε. Κυρίες και κύριοι, αυτός είναι ο αληθινός παίκτης. Στο καρεμπέρε. Μπήκε εμένα. Δεν σχολιάζω καθόλου. Ο Ξένος είναι τζαμάτος, άμα γίνει μεγάλος. Είναι πολύ καλό. Στο πιτσιρίκι μετά ξανά μαλλιά. Παικταράς ρε. Στο πιτσιρίκι ρε. Ρε Σαράντο, τι να πω. Όχι, αυτό τέρμας παίζει. Τι είναι αυτά ρε. Ρε Σαράντο. Σαράντο. Ρε Σαράντο, μας τα έκανε Σαράντο. Ρε Σαράντο, παλικάρι από την Τριπολίτσα πάνε να... Καλά, εσύ είσαι τρελός. Όχι. Δεν πειράζει. Πειράζει ρε. Κάτσε. Ανάλογα. Πόσο χρόνο. 4-1. Έλα πάμε. Ταυτότητα. Τι ένα δύο είναι αυτό. Βλέπουμε το κατοχή για την Καλά, δεν σούταρε. Πόσο είναι. Θέλουμε το σκορ. 1-2. Φανταστικός ο παίκτης. Έλα ρε. Έλα ρε μαλάκα την πήρε. Που πήρε τα πόδια σου. Σε ποιο πρόγραμμα. Βγήκε εσύ. Σώπα ρε. Ρε. Τον έκανες, πίτα με. Έχει πει
Ήρεμα ρε άνθρωπε. Το βαρέσω.